Φοβήθηκε ο Τεγόπουλος. Λέει, τον ηρωοποιήσατε. Άρα μπαίνει τον δασόν εδώ. Σου λέει αυτός, καλά από εκεί έφυγε, το ξέρουμε, αλλά θα πάμε βγάλει άλλη εφημερίδα. Και σκέφτηκε ο πονηρός. Φοβήθηκε ο άνθρωπος, ο οποίος έβαλε έναν πολύ χαρισματικό πρώην συναδελφό μου, γιατί ήμουν και σχιστογράφος στον Καρατζή, να βάλει μια μπανιέρα με τα σκατά, να με χώσει μέσα και έτσι τρυφερά, ωραία, να με παραδώσει τον κόσμο στην πρώτη σελίδα. Καλά έκανε. Γούστο του και καπέλο του. Και δικαίωμά του. Έγραψε μέσα δε πράγματα που έτσι και του κάνεις μια αγωγή τώρα, του πήρε στη μισή εφημερίδα για πλάκα. Αλλά ξέρετε γιατί το έκανε? Γιατί ξέρει ότι είναι αρχή μου να μην κάνω αγωγές και μηνύσεις. Και μέχρι να πεθάνω δεν θα το κάνω. Γιατί αλλά έχω και εγώ το λίγο. Για το αυτά που λέει μέσα. Για το αυτά που λέει μέσα. Όχι. Για αυτά που λέει μέσα. Το άρθρο είναι κατάπτυστο. Μιλάει, υποστηρίζει ο Θέμος και ο Μάκης, τα χάλασαν στη μοιρασιά, φταίχτες και αθώοι στον ίδιο Ντορβά, γιατί άραγε να συντιμήσουμε. Γιατί άραγε στον ίδιο Ντορβά εγώ και στη μοιρασιά, και ποια μοιρασιά? Και τι ξέρει αυτός τι μοιράστηκα εγώ? Αφού του φωνάζω από εδώ, έλα ρε Τεγόπουλε να σου δώσω το λογαριασμό μου, έναν έχω. Έναν. Το ξέρουν όλοι οι τραπεζίτες, δεν έχω παίξει ομόλογα, δεν έχω έξω offshore εταιρείες, δεν έχω άλλο περιουσιακό στοιχείο, δεν έχω άλλα χρήματα πουθενά, δεν έχω μετοχές, δεν έχω τίποτα και σε όλη τη ζωή δουλεύω από το 1978, εκτός από το δάνειο του σπιτιού μου που είναι αυτά εγγύηση για το σπίτι μου μέσα στην τράπεζα, μου περισσεύουν και 500.000 ευρώ. Κύριε Τεγόπουλε, του μεγαλοεκδότη και μεγαλοδημοσιογράφου καλοπληρωμένου, έλα να το δεις, να πεις στον κόσμο ότι λέω ψέματα, τολμάς να το κάνεις αυτό? Έλα να ανοίξετε τους λογαριασμούς μου, γιατί δεν έχω κανένα λόγο να το λέω εγώ αυτό, εμπλέκομαι πουθενά, έχω καμιά ιστορία, είμαι πουθενά, έχω καμιά ταλαιπωρία, υπήρξε κανένα ερώτημα αν εγώ έχω καμιά εμπλοκή με αυτή τη ιστορία? Όχι, αλλά εγώ το κάνω. Γιατί έτσι πρέπει να κάνουμε στον κόσμο. Να τους λέμε ορίστε, όχι να μιλάμε από την ελευθεροτυπία για την οικολογία και να είμαστε δικηγόροι σε επιχειρηματίες που ρυπαίνουν την Ελλάδα και καταδικάζονται. Αυτό τι είναι, κύριε Τεγόπουλε, τι μπαμπεσιά είναι αυτή? Και βέβαια, εγώ οφείλω να πω στον κόσμο ότι πλακώσαμε τότε με τα ρεπορτάζ για την κυρία Βεντουράκη του τότε διευθυντή Φιντανίδη, ότι έγινε ο χαμός, ότι σε δεύτερο χρόνο αναγκάστηκαν να απομακρύνουν το Φιντανίδη για να μην φανεί ότι το κάνουν τότε για όσα έγιναν, ότι αυτή η ωραία εφημερίδα με τις ωραίες ιδέες βρέθηκε να έχει κάνει εταιρεία με το Χριστίδη, τον απατεώνα των Τσοντοκάναλων, που κορόιδευε όλη την Ελλάδα, ποιους ανθρώπους, τους ανενημέρωτους και τους φτωχούς, την Mediatel. Η Mediatel λοιπόν μαζί με τον κύριο Χριστίδη και τον κύριο Τεγόπουλο έκαναν και την εταιρεία Κασταλή ΑΕ για να κλέβουν τον κόσμο από τα παιχνίδια αυτά που καταδικάστηκαν και που αναγκάστηκε ο Πρωθυπουργός να διώξει το Ρεγκούζα. Και ούτε γάτος ούτε ζημιά. Εκεί η μπανιέρα δεν είχε σκατό. Δεν ήταν μέσα αυτοί οι άνθρωποι, δεν ήξεραν τίποτε. Κάντε του, κύριε Καλατζή, αύριο ένα σκίτσο στην πρώτη σελίδα να γίνετε ήρωας. Ότι είναι ως εδώ οι άνθρωποι αυτοί. Κάντε το. Και όχι μόνο αυτό, δεν μιλάνε κιόλας. Σιωπούν και προσπαθούν να σχολιάζουν. Η εντύπωση στον κόσμο είναι, Μάκη, ότι όλοι τελικά είναι σε μια μπανιέρα με ακαθαρσίες. Αυτό ήταν το μήνυμα που παίρνουν. Ο ένας ρίχνει στον άλλον, ναι. Αυτό βλέπετε, σας ευχαριστώ πολύ, κύριε συνάδελφε, που είστε τόσα χρόνια τόσο οξυδερκείς. Αυτό λέω, ότι δεν μπορείς να τους βάζεις λοιπόν όλους σε μια μπανιέρα και να λες, όπως είπε και ο Λάκης, το νερό είναι στη μέση ίδιο για όλους. Θα δείτε για ποιο λόγο όμως δεν μπορείτε. Να δούμε το ρεπορτάζ. Τρίτη 22 Ιανουαρίου. Αυτό είναι το πρωτοσέλιδο της ελευθεροτυπίας. Όλη η χώρα παρακολουθεί μια απίστευτη ιστορία σύψης και διαφθοράς με πρωταγωνιστές από τη μια το γνωστό σαρκοβόρο δίδυμο που πλασάρει, αποκρύπτει, διαπραγματεύεται ανάλογα με το τι συμφέρει την τσέπη του. Σκάνδαλα, πραγματικά ή ανύπαρκτα, προσωπικές ή άλλες παρασπονδίες, κανιβαλίζοντας δεοντολογίες και ανθρώπινα δικαιώματα κτλ. Είναι το πρωτοσέλιδο της Τρίτης και πάμε και πιο πίσω. Η κυριακάτικη ελευθεροτυπία είχε τίτλο «Ξεκαθάρισμα λογαριασμών», τη φωτογραφία Μάκη και Θέμου στην πανιέρα στο πρωτοσέλιδο και ο εκδότης Θανάσης Τεγόπουλος μιλά για ανταλλάγματα οικονομικά ή πολιτικά που εισπράττουν οι αδίστακτοι δημόσιοι κατήγοροι άλλων
ή και αλλήλων και πώς θα εξαργυρώνουν, και δηλαδή είτε ο Τριανταφυλόπουλος κατήγγειλε δημόσιατα της εφημερίδας του, είτε ήταν αυτός που πήγε το DVD, την ελευθεροτυπία λίγο τη νοιάζει. Πρέπει οπωσδήποτε να χτυπήσει τον Τριανταφυλόπουλο. Φταίει δε φταίει, βγαίνει δε βγαίνει. Πώς να το κάνουμε και πού να διαβάσετε και τον ιό, τον υπέροχο ιό που είναι όλος αφιερωμένος στον Τριανταφυλόπουλο. Βρήκε την ευκαιρία η ελευθεροτυπία να παρερμηνεύσει τις ειδήσεις, να αλλοιώσει την επικαιρότητα και να κάνει τον Μάκη Τριανταφυλόπουλο τουλάχιστον ένοχο σε αυτή την υπόθεση. Τώρα θα μας πείτε γιατί. Γιατί να το κάνει αυτό η ελευθεροτυπία? Γιατί να κάνει τέτοια επίθεση? Ελάτε τώρα που δεν θυμάστε γιατί. Σε συνθήκες φασισμού, άγριου φασισμού πια. Ο καθένας απειλεί θα πάρει τον Τριανταφυλόπουλο να πει ένα παραμύθι να εκτεθεί. Αν εσείς βγείτε το βράδυ και πείτε το όνομα του άντρα μου, ο Λαουτζίκος δεν χρειάζεται πολλά περισσότερα, κύριε. Είχαμε την καταγγελία ότι η σύζυγος του τότε διευθυντή της ελευθεροτυπίας Σεραφείμ Φιντανίδη συμμετείχε σε εταιρεία που αναλάμβανε ολυμπιακά έργα και δημόσια έργα και έργα πάσης φύσεως και έργα να είναι και ό,τι να είναι. Όταν λοιπόν επικοινωνήσαμε μαζί της... Αν εσείς βγείτε το βράδυ και πείτε το όνομα του άντρα μου, ο Λαουτζίκος δεν χρειάζεται πολλά περισσότερα, κύριε. Ο Λαουτζίκος δεν χρειάζεται πολλά περισσότερα. Ο Λαουτζίκος είναι και οι αναγνώστες της ελευθεροτυπίας. Αυτούς που τώρα προσπαθεί να πείσει ότι ο Τριανταφυλόπουλος φταίει σε αυτή την ιστορία. Και μιλάμε για έργα. Και δεν ήταν μόνον αυτό. Θα θυμάστε επίσης ότι οι Τεγόπουλος εκδόσεις ΑΕ είχαν το 44% της Mediatel με τις γραμμές 090 που έκαναν πλούσιο τον κύριο Χριστίδη των τσοντοκάναλων και των τηλεαπατών. Θα θυμάστε επίσης ότι Τεγόπουλος και Χριστίδης συνέστησαν και άλλη εταιρεία, την Κασταλία, με σκοπό την εκμετάλλευση θεατρικών παραστάσεων και την εξύψωση του πολιτιστικού επίπεδου της Ελλάδος, άκουσον. Ήταν συνεταιράκια. Ο κύριος Τεγόπουλος με τον κύριο Χριστίδη, τον τζοντοκαναλάρχη, ήταν συνεταιράκια. Και σήμερα μιλά για τηλεδικαστές, αντί να μιλήσει για τηλεαπάτες στο κείμενό του. Επίσης ο κύριος Τεγόπουλος, εκτός από εκδότης, είναι και δικηγόρος. Και εκτός από οικολόγος, έτσι δηλώνει, είναι και δικηγόρος του Οδυσσέα Κυριακόπουλου, του ιδιοκτήτη των τεράστιων λατομείων στη Μήλο, που παλαιότερα υπερηφανευόταν ότι χρηματοδοτούσε κόμματα. Ο Οδυσσέας Κυριακόπουλος ήταν πρόεδρος του ΣΕΒ, πάει να πει το κεφάλαιο στην Ελλάδα. Δικηγόρος του ήταν ο Θανάσης Τεγόπουλος. Ο κύριος που από ό,τι φαίνεται ποτέ δεν θα ξεχάσει ότι όλα αυτά θα τα θυμόμαστε επειδή ένας δημοσιογράφος τα αποκάλυψε από τις εκπομπές του. Δεν θα το ξεχάσει ποτέ. Και που όπως λησμόνησε ο συνεργάτης μου να βάλει, πρόσφατα καταδικάστηκε για τη ρύπανση στη Μήλο, τις φωτογραφίες που είδατε όλοι στο πρώτο θέμα. Αυτή λοιπόν η εφημερίδα η Ευαίσθητη έχει εκδότη τον κύριο Θανάση Τεγόπουλο, ο οποίος βάζει εμένα στην ίδια κολυμπήθρα. Και πολύ τον ευχαριστώ, γιατί έτσι με κάνει να αισθάνομαι πιο δυνατός. Δεν έχω εφημερίδα, είμαι απολυμμένος εκδότης. Αλλά αυτές τις πλάκες σας τις έκανα ως δημοσιογράφος τηλεόρασης. Και ως τέτοιος δημοσιογράφος της τηλεόρασης. Χομπίστας εντελώς, καθόλου επαγγελματίας. Θα σας κάνω πλάκες για να περνάμε ωραία και να γελάμε. Αυτή είναι η άποψή μου.